Καλησπέρα σας φιλότεχνοι και φιλότεχνες. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο της εκπομπής μας εδώ στο Ραδιοθέατρο και σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να φιλοξενώ εδώ πέρα τον πολυτάλαντο και έμπειρο ηθοποιό Βασίλη Θεοδόρου. Καλώς ήρθες, Βασίλη. Καλώς σε βρήκα, Μανώλη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πολύ μεγάλη χαρά μου που είμαι εδώ, γιατί είχα από πολύ μικρός μεγάλη αγάπη για το θέατρο στο ραδιόφωνο, το θέατρο στην τηλεόραση. Μάθαμε πολύ τα έργα από όλα αυτά και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις. Και πρέπει όλοι οι ηθοποιοί να έρθουν να βοηθήσουν σε αυτή την προσπάθεια. Μακάρι, γιατί εμένα αυτή είναι η χαρά μου εδώ, να παίρνω ωραία κείμενα, θεατρικά αλλά και μη θεατρικά και να τα δημοσιεύω στο ίντερνετ για να μαθαίνει και ο κόσμος, γιατί πλέον ζούμε στην εποχή του ίντερνετ. Λοιπόν, οπότε, πες μας τα νέα σου, τα θεατρικά σου νέα, τι θα κάνεις, πού μπορούμε να σε δούμε. Εγώ είμαι σε πρόβες αυτό το διάστημα, ετοιμάζω ένα μονόλογο. Το έργο λέγεται «Η γραμματέας του Γκέμπελς». Είναι η Γερμανίδα γραμματέας του Γκέμπελς που ήταν το δεξί χέρι του Χίτλερ. Ένα πολύ ενδιαφέρον έργο. Είναι αυτοβιογραφία της Μπρουνχίλντε Πόμψελ. Το έχει γράψει η ίδια. Είναι από μια συνέντευξη που είχε δώσει. Και που το μήνυμα του έργου είναι ότι υπήρχαν σε ένα πόλεμο οι καλοί, οι κακοί, αλλά τι γίνεται με τους αμέτωχους. Αυτοί που δεν έκαναν τίποτα, όπως αυτοί που απλά τα δακτυλογραφούσε. Έλεγε ότι είχε άγνοια για όλα αυτά που γίνονται. Και ετοιμάζω αυτό το μονόλογο τον Οκτώβρη. Σε ποιο θέατρο θα είσαι? Σε ένα bar theater που συνεργάζομαι πολλά χρόνια τώρα, του Ανδρέα Αριστοτέλου, σε καλλιτεχνική επιμέλεια του Γιάννη Κλειδέρη, να τα πω και τα ονόματα. Όλα θα τα πεις. Το Project R Stage είναι ένα bar theater πίσω από το Πάντιο Πανεπιστήμιο, Συγκρού και Λαγομιτζή. Σε είχα δει εκεί πέρα. Είχες έρθει, ναι. Είχες κάνει τη Βίκη, τη Μοσχολική και πολλές τραγουδίστες, πολλά μουσικά. Ναι, και είσαι και πολύ μεγάλη έφεση σε αυτά. Δηλαδή στους γυναικείους ρόλους είσαι καταπληκτικός. Δηλαδή και στο τραγούδι και γενικά. Παιδιά, να πάτε να βλέπετε τις παραστάσεις του Βασίλη, είναι πολύ ωραίες, θα περάσετε φοβερά και ο χώρος εκεί είναι πολύ καλός. Μπορείτε να παραγγείλετε, να πίνετε και το ποτάκι σας εκεί και να απολαμβάνετε το Βασίλη μαζί με τον συνάδελφό σου. Τον Αλέξανδρο Αγγελούση, που είναι τραγουδιστής και κάνει και τους ρόλους όλους. Δεν θα είναι στο μονόλογο ο Αλέξανδρος, θα είναι στα μουσικά που ετοιμάζουμε από το Πάσχα και μετά. Πολύ ωραία. Και να έρθουμε να δούμε και σένα στο θέατρο Θημέλη, βέβαια. Βεβαίως. Από τη νέα θεατρική σεζόν. Οπότε, κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα έχω όλα τα social media του Βασίλη, Facebook και Instagram και να μπείτε όλοι κάτω στην περιγραφή, να τον ακολουθήσετε, ώστε να μην χάνετε τίποτα από τις παραστάσεις και τα νέα του έργα τα οποία θα ανεβάσει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να πάμε στο έργο? Βεβαίως. Λοιπόν, ο Βασίλης από εδώ θα κάνει τον πρωταγωνιστή του έργου, τον Σιπούτσιν, που είναι ο διευθυντής της τράπεζας, η οποία τράπεζα εκείνη την ημέρα έχει την επέτειό της. Και στην επέτειο της τράπεζας έρχονται οι μέτοχοι και εξετάζουν να δούνε αν ο διευθυντής έχει κάνει καλά τη δουλειά του. Οπότε καταλαβαίνετε, μια πολύ δύσκολη μέρα για αυτόν, έχει τρομερό άγχος και έχει χώσει τον γραμματέα του, τον Χίριν, να κάνει όλες τις δουλειές ουσιαστικά της τράπεζας, που είναι το λογιστήριο, και να γράψει και το λόγο τον οποίο θα απευθύνει στους μετόχους. Οπότε και αυτός είναι πάρα πολύ αγχωμένος και είναι γενικά όλοι στη τζίτα εκείνη την ημέρα, γιατί καταλαβαίνετε κρίνεται το μέλλον τους από αυτή τη συνάντηση με τους μετόχους. Οπότε για κακή του τύχη εμφανίζεται εκείνη την ημέρα η σύζυγος του κυρίου Σιπούτσιν, που είναι η κυρία Τατιάνα Αλέξευνα, και είναι μια πολύ πολυλογού κυρία, κουτσομπόλα, και δημιουργεί φασαρία και πάει ουσιαστικά να τους το χαλάσει εκεί πέρα και να τους φέρει σε ακόμα πιο δύσκολη θέση. Και εκείνη την ώρα που ήδη τα νεύρα είναι τεντωμένα λόγω της επίσκεψης της συζύγου του διευθυντή, η κατάσταση γίνεται χειρότερη, γιατί εμφανίζεται μια ηλικιωμένη κυρία, η κυρία Μερτσούτκικα, η οποία, αν και η τράπεζα δεν είναι υπεύθυνη γι' αυτό, θέλει να ζητήσει αποζημίωση για τις στρατιωτικές υπηρεσίες του συζύγου της, ο οποίος βρίσκεται εκείνη τη στιγμή στο κρεβάτι ως τραυματίας. Και της λέει ο διευθυντής ότι δεν είμαστε εμείς υπεύθυνοι, πρέπει να πάτε αλλού. Οπότε, αν σας αρέσει το έργο, καλό είναι να το διαβάσετε. Άμα το πετύχετε σε παράσταση, να πάτε να το δείτε και να δείτε πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η τρελή κατάσταση που σας περιγράφουμε. Αλλά ακόμα πιο καλό είναι να ακούσετε την περιγραφή του Τσέχοφ, συγκεκριμένα
το πώς ξεκινάει το έργο, την οποία περιγραφή θα σας τη διαβάσουμε εμείς εδώ τώρα. Είσαι έτοιμος? Βεβαίως. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η επέτειος του Άντων Τσέχοφ. Αντρέι Αντρέιτς, έχω την τιμή να σας συγχαρώ για την επέτειο των 15 χρόνων της τράπεζάς μας και εύχομαι να... Ευχαριστώ αγαπητέ μου, ευχαριστώ. Για τη σημερινή σημαντική μέρα με την ευκαιρία της επετείου, νομίζω ότι μπορούμε και να αλληλοασπαστούμε. Πολύ χαίρομαι. Σας ευχαριστώ για τις υπηρεσίες σας. Για όλα σας ευχαριστώ. Αν, όσο έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου αυτής της τράπεζας, έχω κάνει κάτι χρήσιμο, το οφείλω πρώτα απ' όλα στους συναδέλφους μου. Μάλιστα, καλέ μου φίλοι. 15 χρόνια. 15 χρόνια είναι γεγονός να μην με λένε Σιπούτσιν. Λοιπόν, πώς πάει η εισήγησή μου, προχωρεί? Μάλιστα, έμειναν μόνο 5 σελίδες περίπου. Θαυμάσια. Θα είναι δηλαδή έτοιμη ως τις 3? Αν δεν με απασχολήσει κανένας, θα τελειώσω. Λίγες λεπτομέρειες έμειναν. Περίφημα. Περίφημα να μην με λένε Σιπούτσιν. Η Γενική Συνέλευση είναι στις 4. Κάντε μου μια χάρη, φίλε μου. Δώστε μου το πρώτο μισό να το διαβάσω 2-3 φορές. Δώστε το γρήγορα. Σε αυτή την εισήγηση στηρίζω πολύ μεγάλες ελπίδες. Είναι η δική μου profession de foi, ή καλύτερα θα έλεγα το πυροτέχνημά μου. Πυροτέχνημα, μα την αλήθεια, να μην με λένε Σιπούτσιν. Νιώθω ωστόσο διαβολεμένη κούραση. Το βράδυ με πήραξαν τα αθλητικά μου. Όλο το πρωινό φροντίδες και τρεχάματα. Ύστερα αυτές οι συγκινήσεις, οι επεφημίες, όλη αυτή η ενεργητικότητα. Κουράστηκα. Κι εγώ τα βλέπω όλα πράσινα με αυτούς εδώ τους αριθμούς. Αυτό που θα σας πω τώρα δεν είναι καθόλου ωραίο. Το πρωί σήμερα ήρθε η γυναίκα σας και άρχισε πάλι τα παράπονα εναντίον σας. Χθες βράδυ, λέει, κυνηγούσατε κρατώντας ένα μαχαίρι αυτήν και την κουνιάδα σας. Τι πράγματα είναι αυτά, Κουσμά Νικολάιτς? Αχ! Αντρέι Αντρέιτς, παίρνω το θάρρος, χάρη στη σημερινή επέτειο, να σας υποβάλω μία παράκληση. Σας παρακαλώ πολύ, και αυτό από σεβασμό προς την αβάσταχτη δουλειά μου εδώ, να μην επεμβαίνετε στην οικογενειακή μου ζωή. Μην το κάνετε, σας παρακαλώ. Έχετε ανυπόφορο χαρακτήρα, Κουσμά Νικολάιτς. Είστε θαυμάσιος και αξιοσέβαστος, αλλά στις γυναίκες συμπεριφέρεστε σαν να είστε κανένας μαχαιροβγάλτης. Μα την αλήθεια, δεν καταλαβαίνω. Γιατί τις μισείτε τόσο πολύ? Και εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο τις αγαπάτε τόσο πολύ. Οι υπάλληλοι προλίγου μου πρόσφεραν ένα άλμπουμ και οι μέτοχοι της τράπεζας, έτσι άκουσα, θέλουν να μου κάνουν προσφώνηση και να μου προσφέρουν ένα ασημένιο κύπελο. Ωραία. Μα την αλήθεια, να μην με λένε Σιπούτσιν. Καθόλου περιττά δώρα. Για την προβολή της τράπεζας χρειάζεται οπωσδήποτε κάποια μεγαλοπρέπεια που να πάρει ο διάολος. Εσείς είστε δικός μου άνθρωπος και τα γνωρίζετε βέβαια όλα. Την προσφώνηση την έγραψα εγώ ο ίδιος. Και όσο και το ασημένιο κύπελο, επίσης ο ίδιος το αγόρασα. Το εξώφυλλο της προσφώνησης μου κόστησε 45 ρούβλια, αλλά δεν γινόταν διαφορετικά. Και αυτοί οι ίδιοι δεν θα μπορούσαν να το φανταστούν. Τι ωραία επίπλωση, τι διαρρύθμιση. Λένε πως δίνω σημασία σε ασήμαντα πράγματα. Ότι θέλετε στις κλειδαριές στις πόρτες να είναι πάντα καθαρές. Τους υπαλλήλους να φοράνε μοντέρνες γραβάτες. Και στην είσοδο να στέκεται ένας παχής πορτιέρης. Λοιπόν, όχι, αγαπητοί μου κύριοι. Οι κλειδαριές στις πόρτες και ο παχής πορτιέρης δεν είναι καθόλου λεπτομέρειες. Στο σπίτι μου μπορώ να είμαι ένας μικροαστρός. Να τρώω και να κοιμάμαι σαν γουρούνι. Να μεθοκοπάω. Σας παρακαλώ πολύ, μην κάνετε υπενιγμούς. Κανένας δεν κάνει υπενιγμούς. Τι ανυπόφορος χαρακτήρας που είστε. Λέω λοιπόν, στο σπίτι μου μπορώ να είμαι ένας άσημος μικροαστός και να έχω τις συνήθειές μου. Εδώ όμως όλα πρέπει να είναι en grand. Εδώ είναι τράπεζα. Κάθε λεπτομέρεια πρέπει να εντυπωσιάζει ή, αν θέλετε, να εμπνέει επισημότητα. Η δική μου προσφορά είναι ότι αναβάθμισα το όνομα και την υπόλοιψη της τράπεζας. Η ατμόσφαιρα και το περιβάλλον είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση να μην με λένε Σιπούτσιν. Αγαπητέ μου, από λεπτό σε λεπτό μπορεί να κάνει την εμφάνιση της η Επιτροπή των Μετόχων. Κι εσείς φοράτε τσόχινα παπούτσια, με αυτό το κασκόλ, αυτό το σακάκι με το απαράδεκτο χρώμα. Θα μπορούσατε να φορέσετε φράκο ή έστω μια μαύρη ρεντικότα. Για μένα η υγεία είναι πιο πολύτιμη από τους μετόχους σας. Αισθάνομαι να καίει όλο μου το σώμα. Θα συμφωνήσετε ωστόσο ότι είστε ακατάστατα ντυμένος. Χαλάτε όλο το σύνολο. Όταν έρθει η Επιτροπή μπορώ και να κρυφτώ. Πού είναι το κακό? Ούτε και σε μένα αρέσουν οι εγκαταστασίες. Δεν μπορώ να τις υποφέρω. Θα κάνατε, ας πούμε, καλά αν δεν καλούσατε σήμερα τις κυρίες στο γεύμα για την επέτειο. Τι κουταμάρες είναι αυτές? Ξέρω εγώ, εσείς σήμερα θα γεμίσετε την αίθουσα με αυτές για να κάνετε επίδειξη, αλλά προσέξτε, θα σας χαλάσουν όλη την εκδήλωση. Για όλα τα κακά και τις ανομαλίες οι γυναίκες φταίνε.
Αντίθετα, η γυναικεία συντροφιά ανεβάζει το επίπεδο. Μάλιστα. Η δικιά σας γυναίκα νομίζω ότι είναι μορφωμένη, αλλά την περασμένη Δευτέρα την άκουσα να εξεστομίζει τέτοια λόγια που έκανα ύστερα 2 μέρες να συνέλθω. Στα καλά καθούμενα και μπροστά σε ξένους με ρώτησε. Είναι αλήθεια ότι ο άντρας μου αγόρασε για λογαριασμό της τράπεζάς μας ένα σωρό μετοχές της Διάσκο Πριάσκο, οι οποίες έπεσαν στο χρηματιστήριο? Αχ, ο άντρας μου ανησυχεί τόσο πολύ. Και αυτά μπροστά σε ξένους. Γιατί είστε τόσο αποκαλυπτικός στις γυναίκες? Δεν καταλαβαίνω. Θέλετε να σας οδηγήσουν στα δικαστήρια? Λοιπόν, φτάνει. Αρκετά. Όλα αυτά είναι πολύ μελαγχολικά για να λέγονται την ημέρα της επετείου. Με την ευκαιρία που το θυμήσατε. Όπου να είναι, θα πρέπει να φτάσει η γυναίκα μου. Θα έπρεπε βέβαια να είχα πάει με τα μάξι μου να την περιμένω στο σταθμό τη φτωχούλα, αλλά δεν είχα καιρό και αισθάνομαι κουρασμένος. Να πω την αλήθεια, δεν είμαι ευχαριστημένος που έρχεται. Δηλαδή είμαι, αλλά θα ήταν πιο καλά για μένα αν έμενε 2 μερούλες ακόμα στη μητέρα της. Θα μου ζητήσει να περάσουμε μαζί όλο το βράδυ. Και στο μεταξύ υποτίθεται ότι σήμερα μετά το γεύμα θα γίνει μια μικρή εκδρομή. Ωστόσο, αισθάνομαι να με πιάνει η νευρική τρεμούλα. Τα νεύρα μου είναι τόσο τεντωμένα που με το παραμικρό νομίζω ότι θα βάλω τα κλάματα. Όχι. Πρέπει να φανώ δυνατός, μα την αλήθεια. Να μην με λένε Σιπούτσιν. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να το απολαύσατε. Ελπίζω να αυτή η παρουσίαση να σας έκανε να αγαπήσετε ακόμα περισσότερο τον Τσέχοφ και το θέατρο. Και όπως είπαμε, τη νέα θεατρική σεζόν, κάτω στην περιγραφή του βίντεο, να μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε τον Βασίλη και εμένα επίσης να με ακολουθήσετε για να μαθαίνετε τα νέα μας και να παρακολουθείτε ποιοτικό θέατρο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.